Ως μέλος του συγκροτήματος της Τράπεζας Κύπρου, έζησα από κοντά το 2015 τη δημιουργία του IDEA. Η Τράπεζα Κύπρου, στην προσπάθεια της να στηρίξει τις νέες ιδέες, την επιχειρηματικότητα και την καινοτομία, ίδρυσε το IDEA. Το 2023 είχα την ευκαιρία να εμπλακώ ενεργά στην αναδιοργάνωση του IDEA και στη συνέχεια να ανάλαβα ως consultant την υποστήριξη και καθοδήγηση ενός startup. Ένιωσα από την πρώτη στιγμή την ενέργεια και την όρεξη της ομάδας που έβαλε στο τραπέζι μια πολύ καλή ιδέα και είχε όλες τις προδιαγραφές να μεταξελιχθεί σε σπουδαία επιχειρηματική δραστηριότητα. Θεωρώ ότι με τη στήριξη του IDEA πλέον πήραν τη σωστή υποστήριξη και καθοδήγηση σε όλο το φάσμα της επιχειρηματικής τους ανάπτυξης, από το στάδιο της ιδέας μέχρι τις πωλήσεις και τις επενδύσεις. Εκείνο που θα ήθελα να προβληματίσω όσους έχουν επιχειρηματικές ιδέες είναι ότι τα πάντα αλλάζουν γύρω μας με απίστευτη ταχύτητα και χρειαζόμαστε ενθουσιώδεις νέους, είτε στην ηλικία είτε στην ψυχή, να πρωτοπορήσουν με νέα προϊόντα και υπηρεσίες, να πάρουν ρίσκα και να αλλάξουν τα δεδομένα. Το ταλέντο υπάρχει, οι πρωτοπόρες ιδέες υπάρχουν και πλέον υπάρχει και εμπειρία και τα μέσα για να αναπτυχθεί μια ιδέα και έξω από τα στενά πλαίσια της πατρίδας μας. Ο τόπος μας χρειάζεται την καινοτομία και κατ' επέκταση την αλλαγή. Χρειάζεται ανθρώπους έτοιμους να πάρουν ρίσκα και να αλλάξουν τα δεδομένα προς το καλύτερο για όλους μας.